Και μόλις τελείωσε τη μεγαλύτερη φιγούρα Luffy στην Ελλάδα. Είναι όλη η φιγούρα μαγνητική, εδώ βλέπουμε τα πόδια. Τα χρώματα της φιγούρας είναι βαμμένα από τη μάχη που είχε ο Luffy με τον Kaido και την Big Mama. Εδώ είναι η ζώνη. Στη συνέχεια έχω το στήθος που με ζόρισε ιδιαίτερα για να πετύχω όλες τις χρωματικές αποχρώσεις που ήθελα. Εδώ έχουμε το κεφάλι. Και πάμε στο αγαπημένο μου part με το καπέλο. Το καπέλο μου άρεσε πάρα πολύ. Και συνέχεια έχω τα χέρια, τα οποία είναι μαγνητικά κι αυτά. Με το αριστερό χέρι να αλλάζει και να μπαίνει φωτιά μαζί με τα χάκι. Θα δούμε στη συνέχεια πώς γίνεται. Εδώ έχουμε τη φωτιά. Και το τελευταίο part, μεγάλη μπέρτα, πάρα πολύ μεγάλη μπέρτα. Η φιγούρα είναι γύρω στα 60 εκατοστά. Τεράστια. Αν σας άρεσε το αποτέλεσμα, κάντε με follow στο Instagram, George Boykos, The Mad Genius. Ευχαριστώ πάρα πολύ.